Όλα βασικά τα ωφελήματα τα οποία απολαμβάνουν οι εργαζόμενοι στην Κύπρο, τα οποία θεωρούμε δεδομένα, έγιναν μέσα από αγώνες. Η δύναμη του συνδικαλισμού είναι τα μέλη. Δηλαδή, όσο περισσότερος κόσμος είναι οργανωμένος, τόσο μεγαλύτερη δύναμη έχει η συνδικαλιστική οργάνωση. Η ΟΕΚΔΙ-ΣΕΚ έχει έννοια της πάντα τα μέλη της. Ήταν η συνένωση των εργαζομένων κάτω από μία στέγη για να μπορούν να διεκδικούν και να βελτιώνουν τους όρους απασχόλησης. Για το προσωπικό των σχολικών εφοριών έχουμε πετύχει αρκετά το τελευταίο χρονικό διάστημα. Αυτό που καταφέραμε στους συγκεκριμένους εκπαιδευτικούς ήταν να καταργηθεί η αγορά υπηρεσιών. Είναι εργαζόμενοι ορισμένου χρόνου πλέον και απολαμβάνουν κατά αναλογία τα ίδια ωφελήματα που απολαμβάνουν οι υπόλοιποι εργαζόμενοι στο δημόσιο. Ευελπιστούμε να αναγνωρίσει την προσφορά του ορομήσιου προσωπικού η κυβέρνηση και να βελτιώσουμε τους μισθούς σε ικανοποιητικό επίπεδο. Με συνεχή αγώνα καταφέραμε να βελτιωθούν οι συνθήκες απασχόλησης των ναυαγοσωστών, να γίνει καλύτερη στελέχωση των παραλιών, παρόλο που ακόμα υπάρχουν προβλήματα. Εάν δεν υπάρχει σωστή στελέχωση στην προσωπική υπηρεσία, αντιλαμβάνεστε ότι η εξάπλωση των πυρκαγιών θα είναι ραγδαία, δεν θα μπορούν να αντιμετωπιστούν και γίνονται τεράστιες καταστροφές. Από ότι το 2019 έχουμε καταφέρει με συμφωνία να μονιοποιηθούν όλοι οι υπηρετούντες στο επάγγελμα και να απολαμβάνουν όλα τα ωφελήματα που απολαμβάνει και το υπόλοιπο ορομήσιων κυβερνητικών προσωπικών. Και πριν την αυτονόμηση των νοσοκομείων, πριν τη δημιουργία του ΟΚΙΠΗ, είχαμε συμφωνήσει οι νεοπροσλαμβανόμενοι να έχουν τους ίδιους όρους απασχόλησης με τους παλαιότερους. Φίλες και φίλοι, καλώς ορίσατε σε ακόμα ένα podcast της ΣΕΚ. Μαζί μας σήμερα φιλοξενούμε τον Γενικό Γραμματέα της ΟΕΚΔΙ-ΣΕΚ, τον κύριο Γιώργο Κωνσταντίνου, για να μιλήσουμε έτσι λίγο για την Ομοσπονδία και τη δράση της. Κύριε Κωνσταντίνου, σας καλωσορίζουμε και ας κάνουμε αρχή έτσι λίγο με το πότε ιδρύθηκε η Ομοσπονδία και ποιους κλάδους εκπροσωπεί. Ναι. Καταρχήν να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση να παραστώ στην σημερινή συνέντευξη για την Ομοσπονδία. Η Ομοσπονδία, η ΟΕΚΔΙ-ΣΕΚ, η Ομοσπονδία Εργατοπαλλήλων Κυβερνικοστρατηγικών και Δημοσίων Υπηρεσιών, ιδρύθηκε στις 22 Εβδόμου το 1962. Έχει ήδη κλείσει 60 χρόνια παρουσίας στο δρόμενα βασικά του συνδικαλισμού στην Κύπρο. Ο λόγος ίδρυσης της Ομοσπονδίας βασικά ήταν η συνένωση των εργαζομένων κάτω από μία στέγη για να μπορούν να διεκδικούν και να βελτιώνουν τους όρους απασχόλησης τους. Ποιες είναι οι μεγαλύτερες προκλήσεις που έχει να αντιμετωπίσει η Ομοσπονδία σας σήμερα και σε ποιους κλάδους? Ναι. Η Ομοσπονδία έχει συνεχή δράση στην βελτίωση των μισθών και όρων απασχόλησης του προσωπικού που εκπροσωπεί. Δραστηριοποιείται στο ορομήσιο κυβερνητικών προσωπικών, στο προσωπικό των σχολικών εφοριών, στο προσωπικό υπαλληλικών και ορομήσιων του Οργανισμού Κρατικών Υπηρεσιών Υγείας, στο προσωπικό των Βρετανικών Αρχών και άλλων οργανισμών. Στο ορομήσιο κυβερνητικών προσωπικών, ποιες οι προκλήσεις που έχετε να αντιμετωπίσετε αυτήν την περίοδο και ποιοι οι στόχοι σας? Ναι, τα σοβαρά προβλήματα που αντιμετωπίζει το ορομήσιο προσωπικών σήμερα είναι οι χαμηλές απολαβές οι οποίες έχουν οι ορομήσιοι που στελεχώνουν τα διάφορα κυβερνητικά τμήματα και υπηρεσίες. Γι' αυτό είμαστε σε μια προσπάθεια να βελτιώσουμε τις απολαβές μέσα από τις συλλογικές συμβάσεις που κατά καιρούς συνομολογούμε με το κράτος. Βρισκόμαστε ήδη σε εξέλιξη η διαδικασία για την ανανέωση της συλλογικής σύμβασης για το 2025, 26, 27 και ευελπιστούμε να αναγνωρίσει την προσφορά του ορομήσιου προσωπικού η κυβέρνηση και να βελτιώσουμε τους μισθούς σε ικανοποιητικό επίπεδο. Να πω ότι στην τελευταία συλλογική σύμβαση είχαμε συμφωνήσει να συνδυαστούν οι κλίμακες όλων των επαγγελμάτων, κάτι το οποίο είχε επιτευχθεί μέσα από μια σκληρή διαπραγμάτευση, μπορώ να πω. Και έγινε και επέκταση κατά 2 προς αυξήσεων σε όλες τις κλίμακες μισθοωσίας.
Συνεχίζουμε όμως γιατί θεωρούμε ότι δεν είναι αρκετόν αυτό που είχαμε πετύχει στην προηγούμενη σύμβαση και υπάρχουν περιθώρια βελτίωσης ώστε να μπορεί ο κόσμος να ανταποκρίνεται στις απαιτήσεις βασικά της ζωής, η οποία συνεχώς αυξάνει το κόστος επιβίωσης και αναλόγως και της προσφοράς και της κατάστασης της οικονομίας της δημοκρατίας προσπαθούμε να έχουμε ανάλογες αυξήσεις ώστε να υπάρχουν αξιοπρεπείς απολαβές. Όσον αφορά στο προσωπικό στα νοσοκομεία του ΟΚΙΠΗ, ποιες οι διεκδικήσεις σας και τι θεωρείτε ότι πετύχατε για αυτούς τους εργαζόμενους όλα αυτά τα χρόνια που τους εκπροσωπείτε? Ναι. Για το υπαλληλικό προσωπικό έχουμε καταφέρει να συνομολογήσουμε συλλογική σύμβαση και να προχωρήσουμε να υπάρχουν ρυθμισμένοι όροι απασχόλησης, κάτι που δεν υπήρχε, γιατί οι υπαλλήλοι του ΟΚΙΠΗ προσλαμβάνονταν με προσωπικά συμβόλαια χωρίς να έχουν ουσιαστικές αυξήσεις ώστε να μπορούν να διατηρηθούν στην εργασία και είχαμε και πάρα πολλές αποχωρήσεις λόγω των χαμηλών δικαιωμάτων ή απολαβών που είχε το υπαλληλικό προσωπικό. Ευελπιστούμε με την υιοθέτηση των συμφωνηθέντων να μπορέσει ο οργανισμός να κρατήσει το προσωπικό του, αλλά και να έχουν και οι υπάλληλοι απολαβές οι οποίες να συγκρίνονται με τους υπόλοιπους εργαζόμενους στον ευρύτερο δημοσίων τομέα. Για το ορομήσιο προσωπικό επειδή το εκπροσωπούσαμε αυτόν το προσωπικό και πριν την αυτονόμηση των νοσοκομείων, πριν τη δημιουργία του ΟΚΙΠΗ, είχαμε συμφωνήσει οι νεοπροσλαμβανόμενοι να έχουν τους ίδιους όρους απασχόλησης με τους παλαιότερους, με τους ήδη τότε στην υπηρεσία ορομήσιων προσωπικών και αυτόν καταφέραμε να το διατηρήσουμε παρόλο που αμφισβητήθηκε από τον οργανισμό αρχικά και απολαμβάνουν τα ίδια δικαιώματα που έχουμε για το υπόλοιπο ορομήσιων κυβερνητικών προσωπικών. Το προσωπικό στις σχολικές εφορίες τώρα αντιμετωπίζει προβλήματα, διεκδικείται κάτι αυτόν το διάστημα? Ναι, για το προσωπικό των σχολικών εφοριών έχουμε πετύχει αρκετά το τελευταίο χρονικό διάστημα. Μετά την οικονομική κρίση είχαμε καταφέρει να μονιοποιήσουμε όλων το εποχικών προσωπικών. Το είχαμε διεκδικήσει και μέσα από τις συλλογικές συμβάσεις το πετύχαμε. Οι μόνοι βασικά που δεν έχουν μονιμοποιηθεί και γίνεται μια προσπάθεια τώρα να δούμε να βελτιώσουμε τους όρους απασχόλησης και την κλίμακα μισθωσίας είναι η σχολική συνοδή παιδιών με ειδικές ανάγκες. Για τα υπόλοιπα επαγγέλματα καταφέραμε όσοι ήταν εποχικοί να μονιμοποιηθούν και να απολαμβάνουν και αυξήσεις, να συνδυαστούν και οι κλίμακες μισθωσίας όπως έχουμε πετύχει για το ορομήσιο κυβερνητικό προσωπικό. Και συνεχίζουμε βασικά για να βελτιώσουμε περαιτέρω ή να λύσουμε προβλήματα τα οποία υπάρχουν. Για τα υποστηρικτικά προγράμματα τώρα του Υπουργείου Παιδείας, για τους εργαζόμενους, εκεί τι διεκδικούμε? Ναι. Αυτό που καταφέραμε στους συγκεκριμένους εκπαιδευτικούς ήταν να καταργηθεί η αγορά υπηρεσιών, η οποία διάρκησε 10 έτη. 10 έτη είχαμε αγώνα στους δρόμους, στη Βουλή και λοιπά παντού και στα δικαστήρια για να ανατρέψουμε αυτόν το άδικο καθεστώς. Επιμέναμε και δικαιωθήκαμε στο τέλος. Έχει 2 χρόνια τώρα, ήταν η δεύτερη σχολική χρονιά που έχει καταργηθεί η αγορά υπηρεσιών στους εκπαιδευτικούς. Είναι εργαζόμενοι ορισμένου χρόνου πλέον και απολαμβάνουν κατά αναλογία τα ίδια ωφελήματα που απολαμβάνουν οι υπόλοιποι εργαζόμενοι στο δημόσιο. Υπάρχει σε εξέλιξη η ετοιμασία ενός νομοσχεδίου το οποίο θα διέπει την απασχόληση των εκπαιδευτικών αυτών και είμαστε σε διαβούλευση με το Υπουργείο Παιδείας ώστε να ολοκληρωθεί η διαδικασία και να ψηφιστεί από τη Βουλή ώστε να ρυθμιστεί εντελώς το όλο θέμα.
Τα προβλήματα τα οποία παρουσιάζονται κατά καιρούς τα επιλαμβανόμαστε και θεωρούμε ότι ο στόχος βασικά που ήταν η κατάργηση της αγοράς υπηρεσιών έχει επιτευχθεί με ευεργετικά ωφελήματα για όλους τους εργαζόμενους και προχωρούμε. Ένας μεγάλος αριθμός μελών σας είναι προσωπικό στις Βρετανικές αρχές, σωστά? Ναι. Εκπροσωπούμε το υπαλληλικό προσωπικό και το εργατικό των Βρετανικών αρχών. Τα προβλήματα τα οποία αντιμετωπίσαμε εκεί αφορούν ως επιτοπλίστων τα μέτρα που είχαν πάρθει κατά την περίοδο της κρίσης, τα οποία τα έχουμε επαναφέρει, ενώ τις αποκοπές όπως είχαμε και στο δημόσιο. Να πω ότι υπάρχει ένα θέμα με την πρόσληψη υπαλλήλων με νέα συμβόλαια, τα οποία δεν προϋποθέτουν τους ίδιους όρους απασχόλησης με το παλαιότερο προσωπικό και γίνεται προσπάθεια ώστε να βελτιωθούν τα ωφελήματα και αυτών των εργαζομένων ώστε να φτάσουν στο επίπεδο του προσωπικού που υπήρχε πριν το 2015. Και τώρα που είναι καλοκαίρι δεν θα μπορούσαμε να μην αναφερθούμε στους ναυαγοσώστες. Είναι ένας κλάδος για τον οποίο δώσατε εσείς ως ΟΕΚΔ μεγάλον αγώνα. Τι είναι αυτά που καταφέρατε αυτά τα χρόνια και τι διεκδικάτε σήμερα? Ναι. Να πω ότι οι ναυαγοσώστες ήταν έναν εποχικό επάγγελμα το οποίο απασχολεί το μάξιμουμ 6 μήνες το χρόνο με στελέχωση η οποία ήταν απαράδεκτους όρους και συνθήκες ασφάλειας και υγείας που δεν τιμούσαν τη χώρα μας. Με συνεχή αγώνα καταφέραμε να βελτιωθούν οι συνθήκες απασχόλησης των ναυαγοσωστών, να γίνει καλύτερη στελέχωση των παραλιών, παρόλο που ακόμα υπάρχουν προβλήματα, γιατί συνεχώς αυξάνονται οι οργανωμένες παραλίες στην Κύπρο. Έχει τριπλασιαστεί, μπορώ να πω, ο αριθμός των ναυαγοσωστών που έχουμε σήμερα σε σύγκριση με το 2016-2017. Και έχουμε καταφέρει να βελτιώσουμε την κλίμακα μισθωσίας τους, να υπάρξουν ρυθμισμένοι όροι απασχόλησης, κανονισμοί, να δημιουργήσουμε μόνιμες θέσεις ναυαγοσωστών και να πιέζουμε συνεχώς τα πράγματα για να βελτιωθεί ακόμα περαιτέρω η απασχόληση τους, ώστε να υπάρχει ασφάλεια στις παραλίες τόσο των λουωμένων όσο και των ίδιων των ναυαγοσωστών. Να πω ότι το μεγαλύτερο πρόβλημα που αντιμετωπίζει ο κλάδος ο συγκεκριμένος είναι η υποστελέχωση, γιατί δεν υπάρχει ενδιαφέρον από ναυαγοσώστες βασικά ή από πολίτες να εκπαιδευτούν ως ναυαγοσώστες για να απασχοληθούν για ορισμένους μήνες στην παραλία. Να αντιλαμβάνεστε ότι δεν μπορεί ένας οικογενειάρχης να είναι άνεργος για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα κάθε έτος και αυτόν είναι ο κύριος λόγος που αποτρέπει νέους να ασχοληθούν με το επάγγελμα. Πρόσφατα επισκεφθήκατε και πυροσβεστικούς σταθμούς σε διάφορες περιοχές. Το ρομίσθιο προσωπικό θεωρείτε ότι με τη συμβολή σας οι συγκεκριμένοι εργαζόμενοι απολαμβάνουν όλα όσα δικαιούνται? Ναι, να πω ότι στο συγκεκριμένο κλάδο είχε αποφασιστεί να προσληφθεί ο ρομίσθιο προσωπικών με εποχική απασχόληση. Στην πορεία, βασικά ο λόγος που είχε ληφθεί αυτή η απόφαση ήταν για να αντιμετωπιστούν οι πυρκαγιές υπαίθρου. Δηλαδή, αντιλαμβάνεστε ότι με την κλιματική αλλαγή όλων και πιο συχνά έχουμε ξάρσεις πυρκαγιών, εκδηλώσεις πυρκαγιών και έπρεπε το κράτος να πάρει κάποια μέτρα. Προσλάβεν ο ρομίσθιο προσωπικό, το οποίο εκπαιδεύτηκε, τους προσλάβανε χωρίς κάποια ιδιαίτερα προσόντα κλπ. Αλλά στην πορεία, λόγω και της ανεπαρκούς τελέχωσης που είχε η πυροσβεστική υπηρεσία, εκπαιδεύτηκε αυτόν το προσωπικό και ανάλαβε καθήκοντα εξειδικευμένα.
όπως είναι οι πυρκαγιές και σε οικίες ή σε κλειστούς χώρους, σε εργοστάσια, ο απεγκλωβισμός ανθρώπων που κινδυνεύουν είτε από πλημμύρες είτε από αυτοριστικά δυστυχήματα κλπ. Να πω ότι το 2019 έχουμε καταφέρει με συμφωνία να μονιμοποιηθούν όλοι οι υπηρετούντες στο επάγγελμα και να απολαμβάνουν όλα τα ωφελήματα που απολαμβάνει και το υπόλοιπο ορομισιών κυβερνητικών προσωπικών. Έχουμε αξιολογήσει τα δεδομένα σήμερα και είναι σε εξέλιξη ενέργειες οι οποίες προωθούμε για να βελτιωθεί η κλίμακα μισθωσίας τους ώστε να ανταποκρίνεται στα καθήκοντα τους και στις υπηρεσίες που προσφέρουν. Εκπροσωπείτε το ρομίσθιο προσωπικό στα κυβερνητικά τμήματα. Θεωρείτε ότι οι απολαβές τους αντικατοπτρίζονται στην προσφορά τους? Ναι. Βλέπουμε ότι σε κάποια επαγγέλματα ναι, σε κάποια επαγγέλματα όχι και προσπαθούμε να βελτιώσουμε τις κλίμακες μισθωσίας ώστε να ανταποκρίνονται και στο ύψος των μισθών που υπάρχουν στον ιδιωτικό τομέα. Να πω ότι οι τεχνίτες, παραδείγματος χάρη στο δημόσιο, αμείβονται χαμηλότερα από τους τεχνίτες στον ιδιωτικό τομέα και είναι ένα θέμα το οποίο συζητούμε για να υπάρχουν οι ανάλογες αμοιβές ώστε να προσελκύσει και προσωπικό το οποίο είναι εξειδικευμένο και ικανό να προσφέρει τις υπηρεσίες που πρέπει. Ένα σοβαρό θέμα που αντιμετωπίζω στο ρομίσιο προσωπικών είναι η μη πλήρωση κενών θέσεων. Προσπαθεί το κράτος βασικά να συγκρατήσει το κρατικό μισθολόγιο και να μην προσλαμβάνει το προσωπικό που χρειάζεται σε πολλές περιπτώσεις για να εκτελούνται οι εργασίες οι οποίες έχουν να κάνουν και με την ασφάλεια του κράτους. Π.χ. εάν δεν υπάρχει σωστή στελέχωση στην προσωπική υπηρεσία, αντιλαμβάνεστε ότι η εξάπλωση των πυρκαγιών θα είναι ραγδαία, δεν θα μπορούν να αντιμετωπιστούν και γίνονται τεράστιες καταστροφές, κινδυνεύουν και ανθρώπινες ζωές. Δεν πρέπει το κράτος να μετρά ή αν θέλετε θα μπορούσε να μετρήσει το τι θα γλιτώσει η πυροσβεστική υπηρεσία, δηλαδή τι καταστροφές θα σταματήσει να επεκταθούν εάν είχε σωστά στελεχωμένο το προσωπικό της. Σωστά. Το ίδιο έχουμε παραδείγματα τα οποία βλέπουμε ότι με τη μη συντήρηση διαφόρων υποδομών του κράτους να καλείται το κράτος να πληρώσει ή ακόμα και οι φορολογούμενοι πολίτες κατ' επέκταση εκατομμύρια ευρώ γιατί δεν υπήρχε η σωστή στελέχωση να συντηρηθούν είτε το δίκτυο υδροδότησης ή υδατοφράχτες ή πολλά άλλα κρίσιμες υποδομές του κράτους τα οποία έχουν να κάνουν και με την ασφάλεια του ίδιου του κράτους αλλά και των πολιτών. Η ΟΕΚΔΙΣΕΚ προσφέρει υπηρεσίες ευημερίας για τους εργαζόμενους ή διάφορα άλλα ωφελήματα. Ναι. Η ΟΕΚΔΙΣΕΚ έχει έννοια της πάντα τα μέλη της και προσπαθεί να τους βοηθήσει όχι μόνο στο επαγγελματικό τομέα ενώ με την βελτίωση των ωφελημάτων και μισθών αλλά στο να μπορεί να τους βοηθήσει να απολαμβάνουν και την ζωή τους με όσον το δυνατόν καλύτερων τρόπων. Γι' αυτό έχει δημιουργήσει δικά της ιδιοκτήτα διαμερίσματα τα οποία μπορούν να διαμένουν για τις καλοκαιρινές διακοπές τους και όχι μόνο τα μέλη της με ειδικές τιμές οι οποίες είναι πάρα πολύ χαμηλές. Πέραν τούτου έχει ένα σχέδιο το οποίο επιχορηγά τις διακοπές των μελών για ταξίδια στο εξωτερικό ή ακόμα και διαμονή σε άλλα καταλύματα στην Κύπρο. Πέραν τούτου υπάρχουν και βοηθήματα τα οποία για υπηρεσίες που δεν καλύπτει το ΓΕΣΥ ή άλλα βοηθήματα τα οποία δίνει στήριξη στα μέλη ή ακόμα και για σοβαρά θέματα υγείας ή άλλα θέματα για να μπορεί να βοηθά τους
τα μέλη βασικά που έχουν σοβαρά οικονομικά προβλήματα να αντεπεξέλθουν και να συνεχίσουν τη ζωή τους αξιοπρεπώς. Μάλιστα, κύριε Κωνσταντίνου, υπάρχει κάτι άλλο που θέλετε να πείτε καταληκτικά, κάτι για το οποίο δεν αναφερθήκαμε? Ναι, να πω ότι ο κόσμος πρέπει να αντιληφθεί τη σημασία του συνδικαλισμού, το πόσα μπορεί να προσφέρει μια συνδικαλιστική οργάνωση. Η δύναμη του συνδικαλισμού είναι τα μέλη, δηλαδή όσο περισσότερος κόσμος είναι οργανωμένος, τόσο μεγαλύτερη δύναμη έχει η συνδικαλιστική οργάνωση και μέσα από δημοκρατικές διαδικασίες να παίρνονται αποφάσεις και να γίνεται και η συνένωση των εργαζομένων, ο συντονισμός κλπ. Για να διεκδικούν και να πετυχαίνουν καλύτερους όρους απασχόλησης, καλύτερους μισθούς, ώστε να μπορούν να έχουν μια αξιοπρεπή ζωή. Η ουσία του συνδικαλισμού είναι η ενότητα των εργαζομένων και καλώ όλους τους εργαζόμενους να οργανώνονται, να είναι οργανωμένοι κάτω από την ΣΕΚ, η οποία έχει δείξει στα 80 και χρόνια της παρουσίας της στην Κύπρο πολλά επιτεύγματα για τους εργαζόμενους, πολλά επιτεύγματα τα οποία θεωρούμε σήμερα δεδομένα, τα οποία έχουν κερδιθεί μέσα από αγώνες, όπως είναι οι άδειες ανάπαυσης, τα ταμεία προνοίας, οι άδειες απουσίας με πληρωμή, τα ταμεία ευημερίας, οι κλίμακες μισθωσίας, η μισή, η αυτόματη τιμαριθμική αναπροσαρμογή, για την οποία έχουμε ένα επικαιρό θέμα το οποίο συζητούμε αυτόν τον καιρό και ελπίζουμε να έχει έναν αίσιο αποτέλεσμα, και πολλά άλλα, η κοινωνική ασφάλιση, οι συντάξεις κλπ. Όλα βασικά τα ωφελήματα τα οποία απολαμβάνουν οι εργαζόμενοι στην Κύπρο, τα οποία θεωρούμε δεδομένα, έγιναν μέσα από αγώνες και τους αγώνες του συνδικαλιστικού κινήματος, τους οποίους δεν πρέπει να παραγνωρίζουμε και να έχουν όλοι οι εργαζόμενοι την επιθυμία να είναι οργανωμένοι για να έχουν καλύτερους όρους απασχόλησης, καλύτερους μισθούς, καλύτερη ζωή. Σωστά, κύριε Γιώργο Κωνσταντίνου, να σε ευχαριστήσουμε πολύ και ας ευχηθούμε καλή επιτυχία στην Ομοσπονδία σας για τις διεκδικήσεις της στο αμέσως επόμενο διάστημα. Ευχαριστώ πολύ. Καλή συνεχεία σε όλους.